Γεια σας ρε παιδιά, καιρό έχουμε να τα πούμε. Καιρό δεν έχουμε. Λοιπόν, επιστρέψαμε τώρα, όσοι στο Happy ότι στο Minecraft σε ένα άλλο παιχνίδι στο RageGen.io περίεργο, οκ, τώρα θα το δούμε. Βάζουμε το name εδώ, ελπίζω να το πάρει όλο, να το πάρει όλο. Και τώρα, ναι. Είναι ωραίο. Χαχα. Τώρα θα περάσει αυτό. Ναι. Α, κάνει slap. Ξανά και ξανά. Όχι, δεν έχει τόσο πολύ δράση αυτό το παιχνίδι. Δεν γίνεται να κάνουμε ρε φίλε κάτι άλλο, ας πούμε. Είχε φάσει και καλά, ναι. Να ξέβαλα κάτι νίντζα και με βάλε ένα ροζ αυτοκίνητο, δηλαδή είναι λες και ξέρει. Α, αυτή είναι κορίτσι ρε φίλε, είναι κορίτσι. Είναι λες και το ξέρει, ξέρω εγώ. Άντε για σπέρσε. Όχι, γιατί αυτή η τύχη. Πώς δεν λέτε, για κορίτσι μια χαρά παίζω. Γιατί εντάξει, οκ. Πες να το έχω παίξει αυτό το παιχνίδι και μετά να το βάλαν στο τέτοιο. Όχι ρε, παίζει ρε. Και μετά να το βάλα ένα γκάλο, να το βάλα ένα ίο και να λένε «Α, το καλύτερο παιχνίδι του ίο, παιδιά, πάτε ρε». Βασικά δεν είναι το καλύτερο, υπάρχουν κι άλλα, όχι ρε. Και είμαι έκτη, είμαι πέμπτη. Τώρα θα δεις. Θες να με περάσει. Με πέρασε. Γι' αυτό. Εβδομός δεν θα με περάσεις. Okay. Μπορεί να με περάσεις. Αλλά όχι φίλα μου. Όχι. Sophie Hunter. Όχι. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Ρε παιδί μου, τουλάχιστον να είσαι κανένα intro, ξέρω. Νύκτρο, sorry. Ρε φίλε, 70, εντάξει, βλέπω. Οκ, δεν ξέρω κάπου μου πήγαν όλοι. Έτρεχα πολύ γλυγόρα που μου το είδατε. Όχι ρε φίλε, με αυτές τις στροφές που μου τις πάνε τα νεύρα. Drift. Όχι, δεν είχαμε drift εδώ. Τώρα θα έχουμε λίγο. Ωραία. Το drift δεν είναι καλό να το κάνεις αγώνα. Λίγο. Έλα ρε τρελέ, τώρα θα μας κάνει τους έτοιμους. Ο δεύτερος είναι αυτό, δηλαδή δεν μας περνάει κιόλας για ένα λίρα. Για μια λίρα. Μπορεί και 2. Μπορεί και 5. Τουλάχιστον είμαι 8η. Εντάξει, είμαι 8η. Δεν μπορεί να πεις, υπάρχουν χειρότεροι. Αυτός σας περνά όλοι μια λίρα νομίζω. Ή όχι. Δεν πρέπει να τους περνάω. Καλά, σταμάτησε. Last lap. Όχι ρε φίλε, το πολύ λίγο, ναι. Ναι, ποιος είναι? 8η. Οκ, δεν λέω. Άντε, γεια. Οπότε είναι παιδιά, αυτό είναι ακόμη. Γιατί λέω, οκ. Sorry, enter, ναι. Τώρα έχω ένα περίεργο αυτοκινητάκι, οκ. Έλα ρε φίλε τώρα, αν μας τριμώξατε.
Λοιπόν, τώρα θα στριμώξω εγώ. Τώρα θα στριμώξουμε γλυκούδια. Τώρα θα στριμώξουμε τα γατουρίνια. Θα περάσουμε κι εμείς. Ρε φίλε, τρέχω γρήγορα για κάποιο λόγο. Πριν δεν έτρεχα. Ίσως έχει lag, ξέρεις, να το φαντάζομαι έτσι. Ξέρω. Οκ. Ρε φίλε, τώρα είσαι σοβαρός. Οκ. Ρεφτάκι. Οκ. Ρε, τι ήταν αυτό? Α, τώρα έκανα αγώνα, οπότε θα τα έχει καλά. Αχα. Τώρα θα σας τριμώξω όλες τις ξέδες. Τώρα. Όχι, εσείς να με τριμώξετε στις ξέδες. Έλα ρε φίλε, τώρα μπορώ να παίξω μια γύρα χωρίς να με στριμώξει κανένας. Άντε τεχέδες τώρα. Άντε. Προσπαθείτε να συνεννοηθείτε εκεί πέρα. Οκ, δεν ξέρω τι έγινε ο άλλος. Πέθανε, δεν ξέρω. Κάτι έπαθε. Αναγούλα, δεν ξέρω. Πετώ, δεν ξέρω. Καστερντελίδια, δεν ξέρω. Κάτι έπαθε. Λοιπόν. Όχι αυτό το... Είχαμε ένα μικρό τσικολάδι εκεί πέρα και χωρίς επιστροφή. Για κάποιο λόγο η στροφή κολλάει κιόλας. Πού του φου. Είδατε, κολλάει. Ακόμη σαν να κάνει drift, κολλάει. Όχι. Οκ. Πρέπει τουλάχιστον να βγω κάτι ρε φίλε, να βγω τέταρτη, πέμπτη, όχι δέκατη, ξέρω εγώ. Τώρα είμαι μακριά από αυτήν. Πολύ μακριά. Πολύ κατέβημα βασικά, τι λέω. Άντε γεια. Όχι. Ρε, τώρα θα με στριμώξει. Αυτός είναι δεύτερος. Όχι. Οκ. Έλα. Λοιπόν. Last lap. Έλα, σε περάσω. Δεν σε περάσω. Ζόλο. Τι βγήκα. Τι βγήκα ρε παιδιά. Έχει πιο κάτω. Λόλο. Οπότε παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε, κάτι να like, να subscribe. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για 92, 94, δεν ξέρω εγώ πόσους subscribers. Γιατί απλά ήταν το όνειρό μας να το πέσει. Οκ, ήταν το όνειρό μου. Και για κάποιο λόγο ξεκινήσα τον αγώνα, by the way. Χάρη αυτό το μαύρο φίλε, τι έσαι αυτό. Μιχή, δεν θα το πάμε καθόλου καλά. Τουλάχιστον είναι λίγο φαρδί, ξέρω εγώ. Νομίζω το άλλο δεν ήταν τόσο. Να, είδατε, αυτό είναι πιο φαρδί. Λοιπόν, πάμε. Έλα. Πάντως σας ευχαριστώ πάρα πολύ παιδιά, γιατί εντάξει, ο σκοπός μου βασικά ήταν του live μάθω, ας πούμε, να φτάσω
1000 subscribers, αλλά nope, όχι, ούτε μεσία, φιλαράκι μου, ούτε μεσία, οκ, ούτε μεσία. Οπότε, είδα ότι είναι δύσκολα τα πράγματα σε ότι παίρνω, ας πούμε, 50 subscribers σε ένα χρόνο, ας πούμε. Είδα ότι δεν είναι τόσο εύκολα τα πράγματα όσο νόμιζα και έβαλα στόχο 100 subscribers. Βασικά τότε είχα γύρω στα 40 subscribers, είχα. Ναι. Τώρα τι κάνουμε. Είναι λίγο drift αυτό το map. Okay. Δεν σε πιστεύω μέσα καθόλου, αλλά ξέρετε κάτι. Θα τρέξω γρήγορα, θα αποφύγω τις στροφές και θα φύγω μακριά σας. Το ξέρετε, αυτός είναι πρώτος. Γιατί έτρεξε πολύ γρήγορα από την αρχή και μετά. Είναι έτσι ωραίες και χάιες στροφές, αλήθεια. Να, αυτή ήταν χάια, ας πούμε. Οκ, άμα το φαίνεται έτσι, οκ. Άντε, γεια. Γιατί πού είναι όμως, δεν μπορώ να καταλάβω. Όχι, αυτός τώρα θα με περάσει, θα με φάει λάχανο. Βίζα θα με φάει. Όγδοη. Να, 10η. Τι 10η ρε άνθρωπε. 10η αλήθεια. Εκεί. Τόσο να σας ευχαριστώ για τους 100 subscribers και επίσης την άλλη φορά να πάμε βασικά τώρα το τέτοιο, το game μου να το παίξει. Μάλλον θα είναι 120 μέχρι εκεί, εντάξει, μετά θα είμαι ικανοποιημένη με εσάς, θα είμαι μια χαρά, όμως αυτό πρέπει να πώς το λέμε, ναι, anyway, live stream, όμως δεν μπορώ να κάνω πολλά πράγματα, live stream δεν μπορώ να κάνω, giveaway δεν ξέρω πώς γίνεται, δεν έχω και καμιά PayPal, ας πούμε, δεν ξέρω τι χρειάζεται. Οκ. Άλλο, ας πούμε, δεν ξέρω τι να κάνω. Άμα βάλω Q&A δεν θα μου γράψετε πολλές ερωτήσεις, γιατί είναι λες και ετοιμάσει κάποιοι. Για κάποιο λόγο, ναι. Οπότε δεν ξέρω τι να κάνω. Αλήθεια δεν έχω ιδέα τι να γράψω. Αυτά. Μην σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, κάντε subscribe. Και αυτά από μένα. Θα πούμε στο επόμενο επεισόδιο, στο επόμενο βιντεάκι τι θα κάνω στους 100 subscribers ή θα το κάνω κιόλας, γιατί βαριέμαι λίγο. Και αυτά, γεια σας. Όχι, επίσης. Θέλω να σας πω ότι τι είχαμε τώρα που λέει, το ξέχασα. Ναι, ότι είχα κάνει ένα βίντεο Happy Wheels και anyway το έκανα edit, το έκανα πάρα πολύ καλό edit, δηλαδή άμα το βλέπατε αυτή τη στιγμή θα βλέπατε ότι ας πούμε είναι έχω 1 λεπτό ανέλησα, ότι είναι ας πούμε σε 1 λεπτό μπορείς να δεις 2 εφέ, δηλαδή είναι πολύ τρελό. Ή μπορείς σε 1 λεπτό να δεις 3, ακόμα και 4 εφέ. Και ήταν πολύ δύσκολο να το κάνω. Αλλά μετά, για κάποιο λόγο, για έναν πολύ περίεργο λόγο, διαγράφτηκε. Δεν θα το κάνω ποτέ ξανά αυτό, ποτέ. Οπότε, no edit videos. Bitches. Όχι, ενώ να είσαι τυρένιος. Lol.